Λοιπόν, τώρα θα ακούσετε ιστορίες μεταξύ καλλιτεχνών και στουντιάδων. Καλλιτέχνες τραγουδιστές που τραγουδάνε τα τραγούδια τους και το στούντιο που κάνει πάνε να ηχογραφήσουν τη δουλίτσα τους. Όποιος θέλει και βρίσκει το βίντεο αυτό, το αρέσει, σκάτσει να ακούσει. Αυτές είναι όλα που θα πω χωρίς να εκφέρω ονόματα, έτσι, χωρίς να εκφέρω ονόματα ή καλλιτεχνών, τα παιδιά που έχουν το στούντιο, τα στούντιο, συγχωρείτε κιόλα. Τι έχω διαπιστώσει, τι έχω δει δηλαδή. Ένας που θέλει να γίνει τραγουδιστής, αλλά δεν το στηρίζει το οικογενειακό του περιβάλλον. Άντε ρε, τραγουδιστής θες να γίνεις? Και για γυναίκες λέω και για άντρες και για παιδιά σου. Σιγά το επάγγελμα. Θα πιάσεις, θα μεθάς, θα κάνεις, θα ράνεις, θα δείξεις, θα μπλέξεις με κανένα μπούστι, θα τον εγαμάς και θα σε γαμάει για να στα κονομάει. Αυτά ας πούμε. Και όλα είναι μια αλυσίδα μεταξύ τους. Τέλος πάντων, αυτά είναι τα παλιά μυαλά. Εκεί με παροπίδες να θεωρούν οι γονείς ότι το παιδί τους είναι κτίσμα τους, είναι περιουσία τους. Και από εκεί ξεκινάει το δράμα και η δημιουργία μιας λανθασμένης άποψης για τη ζωή στο παιδί. Πόσες τραγουδίστριες ξέρω εγώ και τώρα, έτσι, πολλές, και από μικρά παιδιά δεν τις αφήναν οι δικοί τους να ασχοληθούν με αυτό που τους αρέσει. Τις έλεγαν κάνε κάτι άλλο για να μην καταντήσεις το ένα και τ' άλλο και από εδώ και από εκεί και τέτοια. Λοιπόν, αυτό το πράγμα είναι λάθος. Αν έχεις παιδιά που θέλει να ασχοληθεί με τη μουσική, είσαι υποχρεωμένος όμως να του εξηγήσεις ότι αγόρι μου, για να πάρεις αυτή την κλίμακα τη σκάλα και να ανέβεις και ψηλά, θα σου βγει ο πάτος, θα κουραστείς πάρα πολύ, έτσι, και πρέπει να δέχεσαι και τις γνώμες των αλλωνών. Θες να κάνεις σωστή δουλειά και να καταπίνεις πολλά φαρμάκια, γιατί αυτή η δουλειά έχει πάρα πολλά φαρμάκια, έτσι, και πίκρες, βέβαια, και θέμα λεφτών και θέμα που θα βρεις το ένα, που θα βρεις το άλλο και τα λοιπά και τα λοιπά, έτσι, και από στίχους και πολλά πράγματα. Δεν μ' αρέσει το άλλο που κάνουν κάποιοι γονείς. Βάζουν σε μια ζυγαριά το επάγγελμα για να απομακρύνουν τα παιδιά τους, να μην γίνουν τραγουδιστές ή θεατρίνοι ή πέστε το όπως θέλετε, σε μια ζυγαριά. Κοίταξε, λέει, να γίνεις ένας μεγάλος δικηγόρος, μια μεγάλη γιατρός, μια μεγάλη καθηγήτρια σπουδαία, μια το ένα, μια το άλλο. Και το παιδάκι, το φουκαριάρικο μικρό που είναι, ταλανίζεται. Ασχετοσύνη πλήρης από τους λόγους. Ασχετοσύνη πλήρης. Και άμα τους πεις καμιά κουβέντα θα σου λένε και μαλακίες από πάνω, θα σε βρίζουνε κιόλα. Λοιπόν, στο διάτα αυτά. Ξεκινάει να βγει ένα τραγούδι. Υπάρχουν στίχοι. Ο τραγουδιστής λοιπόν θα πρέπει να πάει κάπου σε ένα στούντιο, να τηρεί τις προδιαγραφές, έτσι, και θέλει. Δεν πήρε κανένα στον πιστόλι να πάει να του πει ρε μαλάκα γίνε τραγουδιστής, έτσι, στο κεφάλι στον κρόταφο, όχι ρε φίλε. Ήθελες και πήγες. Λοιπόν, ακούτα τώρα. Έχει διαλογή στίχου.
διαλογή τρόπου που τραγουδάς, έτσι. Τεχνικές μεθόδους που τα διδάσκουν αυτά, οι δάσκαλοι, έτσι, που πρέπει να πάει αυτός που είναι να κάνει τον τραγουδιστή, να τα διδαχτεί και αυτός αυτά τα πράγματα, γιατί δεν τα γνωρίζει, τεχνικές, έτσι, φωνητικής, ορθοφωνία και πάει λέγοντας. Από τη στιγμή που ξεκινάνε αυτά τα πραγματάκια, αυτά όλα για να γίνουν, θέλουν λεπτουδάκια, έτσι. Ορθοφωνίες, πρόβες, πώς θα αυτό, και εκεί έρχεται και η μόδα, τι εμφάνιση θα κάνεις. Λοιπόν, έχεις 20 στιλίστες, ξέρω εγώ, 10, αυτό. Άλλο θα σου λέει ο ένας, στιλίστες εννοώ ενδυματολογικούς. Τι θα βάλεις εκεί, όχι αυτό δεν σας άρεσε, οι αιώνιες μαλακίες. Δεν είναι το βασικό αυτό το πράγμα για ένα καλλιτέχνη, έτσι. Μετά, ο κάθε επιχειρηματίας που θα πάρει τον κάθε τραγουδιστή δουλειά του θέλει να είναι εμφανισιακά, έτσι, να έχει μια εμφάνιση. Εγώ δεν μπορώ να βρω δουλειά γιατί είμαι έτσι όπως είμαι, ας πούμε, δεν κάνω. Να με βάλετε σε κανένα Άγιο Όρο, σε κανένα αυτό να με εξορίσετε, νησί, εξορία, εντάξει, μια χαρά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αλλά εγώ δεν μπορώ, ας πούμε, ξέρεις, να με βλέπει ο κόσμος να μπει, έτσι. Και δεν θέλω, μ' αρέσει έτσι όπως είμαι δηλαδή. Δεν γουστάρω να αλλάξω. Για κάθε ένα κερατά. Πάμε παραπέρα. Όλα καλά, όλα ωραία. Συμβιβάζεται για αυτό, τη γραμμή το ένα το άλλο. Plus αυτά έρχεται η ώρα του στούντιο. Να πάμε στο στούντιο. Βρίσκεται τραγούδια. Λεφτουδάκια. Μάλιστα. Με την ώρα. Εντάξει. Αν ο τραγουδιστής έχει μουσικές γνώσεις, βάσει σπουδών, έτσι, θα του γίνει πιο εύκολο να βγάλει, να πει 2 τραγούδια, 3. Φέρει το τρακ, από εδώ από εκεί, πρώτη αυτή στην εργασία, το ένα το άλλο, έτσι δεν είναι. Λοιπόν. Πάμε παραπέρα. Έρχεται η ώρα του στούντιο, μπαίνουμε μέσα με τα όργανά μας, πλήρωσε την ορχήστρα, έτσι. Τόσο θέλει το μπουζούκι, τι όργανα θέλετε κύριε, ή του βάζει demo εκτελέσεις των κομματιών που λέει και φτιάχνει το πρώτο CD. Εντάξει, μέχρι εδώ. Τα ξέρετε πιο πολύ πιστεύω, έτσι. Βάστα τα λέω, μην σας ζαλίσω κιόλα, έτσι. Λοιπόν. Ο κάθε καλλιτέχνης παρασύρεται καμιά φορά και από τη μόδα. Άλλες φορές του βγαίνει σε καλό και άλλες φορές τρώει τα μούτρα του. Τρώει τα μούτρα του, γιατί το λέω αυτό, τρώει τα μούτρα του? Όχι ότι είχε πάρει κανένα μηχανάκι, κάνει σούζες και πέφτει και χτυπάει, έτσι. Μπράβο. Δεν τα λέμε και αυτά. Παρασύρεται και τελικά η εικόνα ή πετυχαίνει του δίσκου, του CD, με όλα αυτά τα τραγούδια, ή αποτυχαίνει. Και για να φτιάξεις ένα CD σήμερα, υπολόγισε κανένα 6.000 ευρώ. Λοιπόν, οπότε αν έχεις τη δυνατότητα να πάρεις έναν υπολογιστή και να την κάνεις τη δουλειά σου μόνος σου στο σπίτι, τα λεπτά που θα πληρώνεις στο στούντιο θα τα γλιτώσεις, αλλά θα τα δώσεις κάπου αλλού. Και μέχρι να έρθει το πλήρωμα του χρόνου, να ανέβεις και εσύ να γίνεις γνωστός ή γνωστή τραγουδίστρια και να σε αναγνωρίσει ο κόσμος, έτσι. Ξεκινάς εκδηλώσεις,
πανηγύρια, έτσι, και το ένα και το άλλο, σιγά σιγά τσούκου τσούκου, δειλά δειλά, ο κάθε καλλιτέχνης, και άντρας και γυναίκα, έτσι. Κάνει δειλά δειλά βηματάκια και αναπτύσσεται σιγά σιγά, αποκτάει πρώτα εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Εμπιστοσύνη στον εαυτό του θα αποκτήσεις όταν κάτσεις και προσπέσεις τη μητούλα κάτω, μην το παίζεις βεντέτα πολύ ξένη, μην το παίζεις βεντέτα, ναι, και θα ακούς αυτά που σου λένε οι άλλοι οι οποίοι έχουν σχέση με αυτό που κάνεις, γιατί την κάνουνε τόσα χρόνια αυτή τη δουλειά και εσύ είσαι μια μπροστά τους. Αυτό να το σεβαστείς, είναι νόμος. Και άλλες που δεν το σεβαστήκανε φύγανε για το Ντουμπάι. Λοιπόν, στόντιο σήμερα για να κάνεις ένα δίσκο θες το λιγότερο 6.000. Αλλά θα είναι και θα έχεις τεράστιες επιλογές, γιατί πρέπει να πληρώσεις και το στουντιά. Ο στουντιάς είναι ένας άνθρωπος που έβρεξε ο Θεός βροχή και είπε δεν έχω δουλειά να κάνω, Θεέ μου τι να κάνω, δεν πάω να ρίξω ένα στούντιο. Άρα λεφτά αυτός από εκεί. Όλοι πληρώνουν σήμερα, έτσι, όλοι πληρώνουμε το τίμημα. Ξεκαθαρισμένα και ωραία. Εντάξει. Και στο Διάς λοιπόν πρέπει να βγάλει τα λεφτά του. Να μην σου πάρει ένα ρε άνθρωπε, ρε φίλε Ενάδα, ρε φίλε, να μην σου βγάλει ένα 30 την ώρα, ένα 40 και χαλάλι του. Τόσες φορές θα το πεις το κομμάτι. Βγάλε. Δεν θα το βγει ο Χριστός και αυτόν τον φουκαρά του ανθρώπου που έχει το αυτή και σ' ακούει και πρέπει να το σεβαστείς, έτσι. Μην γυρίζεις μετά και πεις έλα μωρέ, που κάνουν πιο πολλοί και πιο πολλές, έλα τώρα ντε, δεν τα ξέρω, τα ξέρω τα γαμημένα, έλα τώρα ντε, και αντί να γυρίσετε και να πείτε και να ευχαριστώ, καθόστε και λέτε και μαλακίες και λέει τους ανθρώπους. Λοιπόν, πάμε παραπέρα. Το βγάλατε όλο αυτό, κάνατε τη μαγιά σας. Μετά είναι πώς θα διατηρηθείτε εκεί πάνω. Πώς θα διατηρηθείτε. Να το σκέφτεστε αυτό. Γιατί άμα κάνεις μία έτσι και πας επάνω και μετά πέφτεις κάτω, σε σκοτώνει 4 φορές. Έτσι. Λοιπόν, μακάρι καταρχήν να έχει ο κόσμος λεφτά. Τα πανηγύρια τώρα που θα κοπούνε και τώρα και τ' άλλο, είναι πολλοί οι λόγοι. Έτσι. Δεν είναι ωραίο να κοπούνε, γιατί και στα πανηγύρια πάω και εγώ που είμαι πιο φτωχός, ας πούμε, να πάω να κάνω μια διασκέδαση, αν μου το επιτραπεί, έτσι. Και όχι να πάω να ανοίγω τα μπουκάλια που το είχαν οι κυρίες του τραγουδιού, την είχαν βάλει 250 ευρώ τη φιάλη. Άντε γάμισου μωρή, ποια είσαι. Άστα διάλο. Αν μου βάλεις τη φιάλη ο μαγαζάτορας, θα μπροστά η μουσική. Το μαγάζι δεν έχει έξοδα. Όχι ρε φίλε και 250 ευρώ το μπουκάλι. Τι λέτε ρε, πάτε καλά. Λοιπόν, γενικά η υπόθεση τραγούδι υποφέρει και πληγώνει πολλούς, και αυτούς που περιμένουν να ζήσουν από αυτό και τους άλλους που θέλουν να διασκεδάσουν και δεν μπορούν να κάνουν την όρεξή τους και το κέφι τους σωστά, έτσι όπως θέλουν εκείνοι. Άμα θέλω εγώ ρε φίλε, άμα έχω συμβιβαστεί εγώ με την πραγματικότητα και λέω τι να πάω να κάνω εκεί πέρα ρε, να πληρώσω ένα σκασμό λεφτά και να μην έχει τραπέζι να κάτσω και μαλακίες και το ένα και το άλλο. Πάνε μου οι τέτοιοι μεγαλοκτηματίες πάνε και κλείνουν όλα τα τραπέζια και πας εσύ ρε φουκαρά μου και κάθεσαι πίσω από το πάρκινγκ για να ακούσεις ένα τραγούδι. Αλλά δεν πάτε στο διάολο λέω εγώ. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν,
Πάνε και κλείνουν τα τραπέζια να το παίξουν εφέ τώρα με τα λεφτουδάκια, το πεκεπέ. Άντε ρε από εκεί πέρα ρε. Λοιπόν, παιδάκια, εγώ αυτά είχα να πω. Σ' άλλους θα αρέσανε, σ' άλλους δεν αρέσανε, δεν με απασχολεί. Εγώ πάντως έχω σταματήσει να πηγαίνω σε πανηγύρια και σε αυτά, γιατί άμα έχεις κάτι πας να περάσεις καλά και χάνεις και το κέφι σου. Έτσι. Λοιπόν, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Τώρα από εκεί και πέρα, όσοι καταλάβατε. Από εκεί και πέρα, υγεία να υπάρχει, να κάνουμε τα κέφη μας, όλος ο κόσμος, έτσι, όπως θα αγαπάει ο καθένας. Και όλοι θα ζήσουμε, αδερφέ. Όλοι θα ζήσουμε. Καλημέρα μου.